Η κρουαζιέρα είναι ιδιαίτερα σημαντική για την ελληνική οικονομία, καθώς χιλιάδες άνθρωποι βιοπορίζονται από αυτήν και όλοι αυτοί οι επαγγελματίες είναι οι μεγαλύτεροι πρεσβευτές μας. Στο εμπορικό και βιομηχανικό επιμελητήριο Πειραιά έχουμε πάρα πολλές επιχειρήσεις οι οποίες είναι εμπλεκόμενες με το σύνολο της ναυτιλίας. Πόσο μάλλον με την κρουαζιέρα που είναι ένα κομμάτι της παγκόσμιας ναυτιλίας. Θεωρώ λοιπόν ότι οι επιχειρήσεις οι οποίες εξειδικεύονται τόσο στην τροφοδοσία των πλοίων, στα ανταλλακτικά, στις επισκευές, στην ναυπηγοεπισκευή και σε οτιδήποτε υπηρεσίες απαιτούν τα κρουαζιερόπλοια, είμαστε εδώ για να μπορέσουμε να τους εξυπηρετήσουμε. Έχουμε την ποιότητα, έχουμε τη δυνατότητα και νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε να πάρουμε όλη την υπεραξία. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι η κρουαζιέρα ξεκίνησε στη Μύκονο από την πρώτη δεκαετία του 1900. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Μύκονος εξελίχθηκε σε ένα νησί έντονης τουριστικής δραστηριότητας με κύριο μοχλό την κρουαζιέρα. Τα κρουαζιερόπλοια που βλέπουμε πίσω μας έρχονται από το πρωί και φεύγουν το βράδυ. Φέρνουν πολλές χιλιάδες κόσμο, έχει δυνατότητα η Μύκονος και τους αποβιβάζει αμέσως, αφήνουν τα χρήματά τους, τρώνε στα καλύτερα εστιατόρια, κάνουν μπάνιο, ψωνίζουν. Είναι λάθος αυτό που λέγεται ότι είναι φτηνοτουρισμός και ψωνίζουν μαγνητάκια. Αυτό είναι ψέμα. Η κρουαζιέρα αποτελεί τον κύριο μοχλό ή μάλλον έναν από τους κύριους μοχλούς της οικονομίας της τουριστικής του νησιού μας, της Μυκόνου. Και είμαστε θετικοί σε αυτό. Ως Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο Νότιας Δωδεκανήσου εργαζόμαστε εντατικά για την ανάπτυξη και εξέλιξη των λιμενικών εγκαταστάσεων του τουριστικού λιμένα της Ρόδου, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε καλύτερα τον επισκέπτη της κρουαζιέρας. Η κρουαζιέρα είναι βασικός πυλώνας του τουριστικού προϊόντος της Ρόδου. Το οικονομικό αποτύπωμα είναι ιδιαίτερα ουσιαστικό στο νησί της Ρόδου, καθώς οι οικονομικές ροές από τις επισκέψεις κρουαζιεροπλοίων των πελατών και των πληρωμάτων είναι πολύ εμφανείς στην τοπική οικονομία. Ουσιαστικά όμως το μεγαλύτερο όφελος του νησιού μας είναι η διεθνής προβολή μέσα από τους επισκέπτες οι οποίοι βρίσκονται έστω για λίγες ώρες στο νησί μας και θα επιλέξουν σίγουρα τον προορισμό σε κάποια από τις επόμενες επισκέψεις τους ως προορισμό των επόμενων διακοπών τους. Το Επιμελητήριο Κυκλάδων έχει 26.000 μέλη που δραστηριοποιούνται σε 24 νησιά και προφανώς η μεγαλύτερη πλειοψηφία αυτών των μελών ασχολείται έμεσα και άμεσα με την κρουαζιέρα, με τον τουρισμό. Τα τελευταία χρόνια το Επιμελητήριο Κυκλάδων έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια να φέρει πιο κοντά τις δυνατότητες και τις υποδομές του κάθε νησιού προς την κρουαζιέρα. Η κρουαζιέρα είναι ένας σημαντικός παράγοντας που επηρεάζει την οικονομική ζωή των νησιών, έχει θετικό αποτύπωμα, διαφορετικό στο κάθε ένα νησί, είναι αποδεκτή από όλα τα μέλη μας, αφού συμβάλλει όχι μόνο στην οικονομική ανάπτυξη όταν οι επισκέπτες βρίσκονται στα νησιά, αλλά αφού αποδεδειγμένα το 40% περίπου αυτών των επισκεπτών επιστρέφουν ως τουρίστες στον κάθε προορισμό. Η Σαντορίνη είναι μαγευτική με ιδιαίτερη φυσική ομορφιά και γι' αυτό συγκαταλέγεται στους κορυφαίους και παγκόσμιους προορισμούς κρουαζιέρας. Πολλές επιχειρήσεις, καταστήματα, μέσα μεταφοράς, εργαζόμενοι, τελεφερίκ, εργοδότες ωφελούνται από την κρουαζιέρα. Η συμβολή της κρουαζιέρας είναι σημαντική για την ανάπτυξη της οικονομίας και για το συνολικό τουριστικό προϊόν της Σαντορίνης. Ένας κλάδος όπως είναι ο κλάδος της κρουαζιέρας είναι ένας κλάδος δυναμικός. Άρα λοιπόν χρειάζονται κινήσεις και από την πλευρά της κρουαζιέρας και από την πλευρά του κράτους αλλά και από την πλευρά του Δήμου. Ο Δήμος Μυκόνου, το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο με το Διοικητικό του Συμβούλιο έχει αναπτύξει το σύστημα, το Berth Allocation System, προκειμένου να δηλώνονται οι κρουαζιέρες από την προηγούμενη χρονιά και να φαίνεται πότε έχεις ή πότε δεν έχεις κρουαζιερόπλοια, γιατί θα πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Δεν μπορούμε να δεχτούμε ας πούμε όλα τα κρουαζιερόπλοια την ίδια μέρα. Ο Δήμος με το Λιμενικό Ταμείο στοχεύουν σε νέα μεγάλα έργα, όπως είναι στο νέο λιμάνι που βρίσκεται μακριά μας και φαίνονται στο βάθος τα κρουαζιερόπλοια, η ανάπτυξη του νοτιοανατολικού ακρομολίου, ένα μεγάλο έργο που θα δώσει όμως άλλες δύο θέσεις κρουαζιεροπλοίων των 350 μέτρων, τα μεγάλα, εκτός από αυτά που αράζουν πιο έξω. Έχουμε αναπτύξει και βελτιώσει τις υποδομές μας στα λιμάνια. Εφαρμόσαμε το ISPS με πρώτη προτεραιότητα την ασφάλεια και την εξυπηρέτηση και την ικανοποίηση των τουριστικών ροών της κρουαζιέρας και έχουμε αναθέσει μεγάλα και σημαντικά έργα να αναπτυχθούν θέσεις που θα εξυπηρετήσουν την κρουαζιέρα και στα δύο μας λιμάνια.
και στον Αθηνιών και των Ορμοφυρών. Μετά από πολλές συναντήσεις και συζητήσεις με τους αρμόδιους φορείς και με τη Διεθνή Ένωση Κουραζιέρας, εφαρμόσαμε το 2025 για πρώτη φορά το Bertha Location, το οποίο λειτουργεί πολύ ικανοποιητικά και έχουμε θετικά αποτελέσματα τόσο στην κουραζιέρα, στους φορείς του νησιού και στους επιχειρηματίες και στην κοινωνία της Σαντορίνης. Αξίζει να σημειωθεί ότι τα κρουαζιερόπλοια είναι χρήσης των λιμένων, που πρακτικά σημαίνει ότι υπάγονται στους κανόνες που θέτει το ίδιο το λιμάνι. Οι εταιρείες κουραζιέρας έχουν τη δυνατότητα να κοινοποιήσουν τα δρομολόγια τους στο εκάστοτε λιμάνι έως και 2 χρόνια πριν. Το λιμάνι από μεριάς του καλείται να αξιολογήσει το αίτημα, να το εγκρίνει ή να αντιπροτείνει μια άλλη ημερομηνία άφιξης. Έτσι λειτουργεί το λεγόμενο σύστημα κατανομής θέσεων ελιμενισμού, γνωστό και ως Bertha Location System, το οποίο χρησιμοποιείται ήδη σήμερα σε τουλάχιστον 5 λιμάνια της χώρας, όπως ο Πειραιάς, η Σαντορίνη, η Μύκονος, η Κέρκυρα και η Ρόδος. Εμείς οι ίδιοι ενθαρρύναμε την υιοθέτηση αυτών των συστημάτων για την απρόσκοπτη λειτουργία της κρουαζιέρας, καθώς είχαμε παρατηρήσει την αυξητική της τάση στην Ελλάδα. Στη δε Σαντορίνη, λόγω της ιδιομορφίας του νησιού, εφαρμόζεται αυστηρά από φέτος και ημερήσιο όριο επισκεπτών κρουαζιέρας που ανέρχεται στις 8.000. Τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε δουλέψει με τους πιο δημοφιλείς προορισμούς της χώρας και έχουμε κάνει πολύ σημαντικά βήματα για την καλύτερη οργάνωση της κρουαζιέρας.